πάνω σε αυτό το θέμα. Τελικά το μυστήριο λύνεται. Στο τέλος της ιστορίας λύνεται το μυστήριο. Αλλά δεν το λέμε, βέβαια. Δεν το λέμε. Γιατί θα είναι το μυστικό του βιβλίου. Ναι, και διαπιστώνει που κυκλοφορεί ήδη στα βιβλιοπωλεία. Βεβαίως, παντού. Ναι. Παντού σε όλα τα βιβλιοπωλεία. Αν θέλει κάποιος να το βρει, μπορεί να το βρει παντού. Αν παρελπίδα δεν το βρει, γιατί έχω μάθει ότι το ζητάνε πάρα πολύ και φεύγει. Αν δεν το βρουν στα βιβλιοπωλεία, μπορούν να το ζητήσουν να το παραγγείλουν. Επίσης, μπορούν, αν δεν θέλουν να πάνε και στα βιβλιοπωλεία, μπορούν να το παραγγείλουν να έρθει σε μία μέρα στο σπίτι τους, στα τηλέφωνα 23 11 27 28 03 ή στο 69 84 9 13 100, και έχουν και τώρα τα μεταφορικά, αν το κάνουν έτσι. Αλλά και στα βιβλιοπωλεία, αν πάνε, θα το βρούνε. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Θα το βρούνε. Πραγματικά έτσι είναι. Όπως είπες και εσείς, οι άνθρωποι στην Σερβία πιστεύουν σε αυτά τα μυστηριώδη όντα που δεν μοιάζουν με τα υπόλοιπα. Τα έχουν δει από τις μαρτυρίες, γιατί βλέπω εδώ ότι έχεις και μαρτυρίες και αληθινές μαρτυρίες. Τα έχουν δει, δηλαδή έχουν ακούσει ιστορίες μόνο? Λοιπόν, το ωραίο σε αυτή την ιστορία είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι ορκίζονται ότι τα έχουν συναντήσει αυτά τα πλάσματα, ότι τα έχουν δει, ότι τα έχουν ακούσει. Υπάρχουν χωριά ολόκληρα στη Σερβία που ισχυρίζονται ότι έχουν συναντήσει αυτά τα πλάσματα, και μάλιστα οι περιπτώσεις τους έχουν απασχολήσει και το τοπικό τύπο. Έχουν γίνει και ντοκιμαντέρ στην τηλεόραση, έχουν γράψει και άρθρα στις εφημερίδες και στο ίντερνετ. Αν κάνει κάποιος μια έρευνα, μπορεί να τα βρει αυτά. Βέβαια είναι στα σέρβικα τώρα, αν ξέρει κάποιος σέρβικα, εκεί είναι το πρόβλημα. Εγώ πάντως έχω ένα e-book που μπορεί κάποιος να κατεβάσει από το site μου, που μπορεί να βρει περισσότερες πληροφορίες για τα πλάσματα αυτά, τους πραγματικούς βολέγκαρους, οι οποίοι δεν ονομάζονται βολέγκαροι, αλλά ντρέκαβατς, όπως τα λένε τα πλάσματα αυτά εκεί, και να δει τις πραγματικές μαρτυρίες ανθρώπων που τα έχουν συναντήσει στην πραγματικότητα. Τι έχουν γράψει στις εφημερίδες για αυτά, στο ίντερνετ, και άλλα στοιχεία, και όχι μόνο για τους βολέγκαρους, αλλά και άλλα στοιχεία που αναφέρω εγώ στο βιβλίο σχετικά με τη μυθολογία, που σχετίζονται δηλαδή και με τα πλάσματα αυτά. Οπότε αν κάποιος μπει στο site μου, μπορεί να κατεβάσει δωρεάν τελείως αυτό το e-book, που είναι συμπληρωματικό, ας το πούμε έτσι. Τώρα το site το δικό μου είναι imandeli.weebly.com, το οποίο είναι δύσκολο να το θυμάται κανένας, είμαι σίγουρη γι' αυτό. Αλλά αν μπει στο Google και βάλει το όνομά μου Ευρυδίκη Μαντέλη, θα το βρει. Θα βρει τη γίδα. Γιατί διαβάζω και εδώ και από τις ελληνικές μαρτυρίες που βρέθηκαν σε ιστοσελίδες, αν δεν κάνω λάθος. Και υπάρχουν σχόλια ότι έχουν ακούσει σχετικές ιστορίες. Ο παππούς φίλων δέχθηκε επίθεση από τα ντρέκαβατς, τους βολέγκαρους. Μέση πέστη της νύχτας πετάχθηκε από το κρεβάτι του ένδρομος και άρχισε να κάνει το σταυρό του. Τα ζώα εξαφανίστηκαν. Άλλος αναφέρει ότι συνέβη και πριν από 2 χρόνια και επιβεβαιώνει ότι ενώ βρισκόταν σε Σκοπιά, έτσι στρατιώτης, είδε τα πλάσματα αυτά. Δεν ξέρω πώς τα παρουσιάζουν, είναι μεγάλα, πώς... Αυτό είναι ένα μυστήριο τώρα. Είναι ένα μυστήριο. Γιατί δεν τα έχουν δει δηλαδή έτσι στην πραγματικότητα. Λένε ότι αυτοί που τα έχουν δει δεν έχουν ζήσει για να πούνε ακριβώς πώς είναι. Άλλοι λένε ότι τα έχουν δει από μακριά, άλλοι ότι είναι νύχτα. Έτσι συγχέονται. Άλλοι υπάρχουν κάποιες μαρτυρίες που κάπως τα περιγράφουν, αλλά το θέμα είναι ότι οι διαφορετικές μαρτυρίες τα περιγράφουν και διαφορετικά. Πάντως το ντρέκαβατς, που είναι το όνομά του στα σέρβικα, σημαίνει ουρλιαχτής, αυτός που ουρλιάζει. Γιατί το χαρακτηριστικό που έχουν, η εμφάνισή τους δεν ξέρουμε πώς είναι ακριβώς, αλλά ένα πράγμα που είναι κοινό σε όλες τις μαρτυρίες είναι ότι έχουν έναν ανατριχιαστικό ουρλιαχτό. Οπότε ονομάζονται ουρλιαχτές, ντρέκαβατς. Οπότε είναι το μοναδικό πράγμα που ξέρουμε σίγουρα για αυτά, ότι έχουν αυτό το περίεργο ουρλιαχτό. Από την έρευνα που έκανα στην επιτόπια στην Σερβία και από τους ανθρώπους που μίλησες, πιστεύεις ότι ήταν αληθινά τα ζώα ή υπήρχαν μύθοι? Αυτό δεν μπορούμε βέβαια αυτό δεν το ξέρουμε. Άμα ήταν θα το είχαμε ανακαλύψει, θα το είχαμε βρει το ζώο ποιο είναι και θα το είχαμε βρει. Θα το είχαμε βρει οι ίδιοι κάτοικοι καταρχήν στην Σερβία. Αυτό όμως που είναι σίγουρο είναι ότι οι άνθρωποι που τα ισχυρίζονται αυτά τα πιστεύουν ακράδαντα. Δηλαδή αυτοί εκείνη τη στιγμή σου λένε την αλήθεια τους. Δεν ξέρεις αν είναι έτσι, αλλά εκείνοι όμως λένε την αλήθεια. Αυτό που πιστεύουν αυτοί την αλήθεια. Καταλαβαίνω.